Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Χαίρομαι βασικά που βλέπω και άλλα άτομα που δεν έχω δει στα προηγούμενα meetup τουλάχιστον της Αθήνας. Και ελπίζω βασικά να ακούσατε κάτι ενδιαφέρον ή να ακούσετε από εδώ και πέρα ώστε να μείνετε. Θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε κάποια βασικά κομμάτια του theming στον Drupal 8 και τι αλλαγές έχει φέρει μαζί του. Ποια είμαι εγώ? Ποια είμαι? Ονομάζομαι Παλιογιάννη Ειρήνη. Είμαι front-end developer και co-founder στη Jasmine. Μπορείτε να με βρείτε στο Drupal.org, στα X, στο Twitter, παντού με το Targetain. Αυτό είναι το avatar μου, οπότε άμα δείτε αυτό, κάπου εκεί είμαι και εγώ. Ασχολούμαι με τον Drupal περισσότερο από 6 χρόνια, από τον Drupal 6. Κυρίως ως front-end developer, γιατί αποκλειστικά front-end developer, όπως ξέρουμε, είναι κάτι σαν τους μονόκερους. Είναι μυθικά πλάσματα και δεν υπάρχουν. Λοιπόν, ας δούμε λοιπόν τι φέρνει το Drupal αυτό. HTML5 από το core, και βέβαια αυτό σημαίνει αντίο Internet Explorer 6, 7 και 8. Βέβαια, μας βοήθησε αρκετά η Microsoft πριν λίγες μέρες, οπότε δεν θα δούμε κι άλλες version ξανά πιθανότατα. Αυτό είναι το πώς θα έπρεπε να είναι η markup μας. Wrapper, content και πάλι wrapper. Στο Drupal 7 είναι κάπως έτσι. Γίνεται ένας κακός χαμός. Λοιπόν, και για να είμαστε λίγο πιο ρεαλιστές, είναι κάπως έτσι. Σε κάποιους υπερβολικά hardcore, ίσως αυτό να είναι ok. Δεν ξέρω. Για τους περισσότερους, αυτό είναι καρδιακή προσβολή. Οπότε, το Drupal αυτό τι έχει? Έχει πιο καθαρή markup. Για την ακρίβεια έχουν καταφέρει να τη μειώσουν γύρω στο 90%. Στο Drupal 7, για ένα απλό πεδίο, δηλαδή θέλουμε να τυπώσουμε my field, αυτή ήταν η markup που μπορούσε να παράξει χωρίς να έχουμε label. Στο Drupal αυτό, ανάλογα με το theme που χρησιμοποιούμε σαν βάση, ο wrapper είναι ένας, όπως θα έπρεπε, και απλά στη μία εκδοχή έχει κάποιες κλάσεις που είναι σημαντικές για να κάνουμε theming. Στη δεύτερη επιλογή δεν έχει καμία κλάση, είναι σκέτο, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αυτά είναι δύο base themes. Έχουν εισαχθεί για το Drupal 8, δεν υπήρχαν πριν, και είναι το classy και το stable. Στο classy έχουν μπει κάποιες βασικές κλάσεις, οι οποίες βγάζουν νόημα και είναι αρκετά κοντά στη λογική που είχε το Drupal 7, με πολύ πιο ξεκάθαρο όμως και επιλεκτικό τρόπο. Αν επιλέξετε να δουλέψετε με βάση το classy, θα έχετε ήδη ένα βασικό σκελετό έτοιμο. Θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τις διαθέσιμες κλάσεις, αλλά και να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε όποιες θέλετε εσείς. Θα δούμε στην πορεία πώς. Το stable είναι το προεπιλεγμένο base theme του Drupal 8 και σε αυτό δεν υπάρχουν καθόλου κλάσεις, σχεδόν καθόλου, έχουν ξεμείνει κάποιες λίγες. Έτσι, αν προχωρήσετε το theming σας με βάση το stable, θα μπορέσετε να προσθέσετε μόνο τις κλάσεις που έχετε εσείς απόλυτη ανάγκη. Επίσης, είναι αυτό που χρησιμοποιείτε κυρίως αν θέλετε να στηριχθείτε σε κάποιο framework όπως Bootstrap ή Foundation, γιατί χρειάζεται συγκεκριμένη δομή και ονοματοδοσία. Αυτή είναι η δομή από το core στα themes. Η markup περνάει μέσα από το stable, όπου και καθαρίζεται, και από εκεί χρησιμοποιείται ως base theme, είτε για κάποιο custom δικό μας theme, είτε για το classy. Το classy με τη σειρά του είναι base theme και αυτό. Είναι το base theme του Bartik και του Seven και μπορεί να γίνει επίσης η βάση ενός custom δικού μας theme. Φυσικά έχετε την επιλογή να χρησιμοποιήσετε και τίποτα ως βάση. Θα δούμε στην πορεία πώς. Να σημειώσουμε ότι από την έκδοση RC1, τόσο το stable όσο και το classy έχουν σταματήσει να εξελίσσονται
που σημαίνει ότι μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε αφοβά, δεν θα σπάσει τίποτα στην πορεία σε επόμενα releases. Αναφέραμε το Bartik και το 7 που παραμένει το διαχειριστικό theme. Είναι responsive, είναι mobile first, το οποίο δεν ξέρω αν κάποιος έχει ασχοληθεί, αν κάποιος δεν έχει ασχοληθεί στο παρελθόν με Drupal, μπορεί να του φαίνεται περίεργο, αλλά ναι, τώρα μπαίνει αυτό μέσα. Έτσι, για extreme καταστάσεις, αν κάποιος editor θέλει από το κινητό του να διαχειριστεί το content, πλέον μπορεί. Επίσης, το θέμα έχει χτιστεί πάνω στη μεθοδολογία BEM ή καλύτερα SEM για τον Drupal, εφόσον το blog για τον Drupal είναι κάτι τελώς διαφορετικό. Δεν θα σας κουράσω με αυτό, γιατί το ανέλησε αρκετά η Ρο. Να αναφέρω μόνο ότι στην ουσία στο Drupal 8, και αυτό που είδατε στην προηγούμενη παρουσίαση, είναι μια μικρή παραλλαγή, που είναι το BEMI του κυρίου, ο οποίος θα είναι και ο βασικός ομιλητής στο Frontend United, που είναι το conference για τους frontend developers κατά κύριο λόγο του Drupal, και γίνεται το Μάιο στο Βέλγιο. Να ομολογήσω προσωπικά πως ήμουν πολύ αντίθετη με τη μεθοδολογία και την απόφαση να χρησιμοποιηθεί σε core theme, αλλά αν τον ακολουθήσετε και διαβάσετε, θα καταλάβετε ότι τελικά ίσως είναι αρκετά χρήσιμο. Επίσης, χρησιμοποιούμε SMAX για το File Organization, και αυτό έχει μια μικρή παραλλαγή στο Drupal. Αυτή είναι η βασική δομή που προτείνεται. Φυσικά δεν είναι τίποτα υποχρεωτικό, είναι απλά ενδεδειγμένη. Λείπει από εδώ πέρα μόνο ο φάκελος form, στον οποίο δεν έχουν τόση ιδιαίτερη βάση και το ξέρουν και θα το διορθώσουν. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα custom theme. Αρχικά το path που φιλοξενούνται τα themes έχει αλλάξει. Στο Drupal 7 ήταν το sites all themes, κανένα νόημα. Στο Drupal 8 είναι το themes. Τα υπόλοιπα, τα core modules βρίσκονται στο φάκελο core, δεν μας απασχολούν, είναι κάπου αλλού. Αν θέλουμε για κάποιο λόγο να χρησιμοποιήσουμε περισσότερα από ένα themes, είτε contribute είτε custom, καλό είναι να φτιάξουμε και ένα subfolder στο themes και να τα χωρίσουμε. Εδώ πέρα θα κάνουμε μόνο ένα, οπότε θα πάμε απευθείας κάτω από το themes. Οπότε ας υποθέσουμε ότι έχουμε φτιάξει ένα folder, το οποίο ονομάζουμε Drupal Day. Στο Drupal 7, ποιο θα ήταν το επόμενο βήμα? Θα ήταν να φτιάξουμε ένα αρχείο Drupal Day Info. Πλέον είναι drupalday.info.yml. Τα αρχικά των YAML files σημαίνουν YAML and Markup Language, και είναι αυτά που χρησιμοποιούνται πλέον στο Drupal. Οπότε, δημιουργούμε το drupalday.info.yml αρχείο και ξεκινάμε. Γράφουμε name, το όνομα του theme μας, type, theme, θα μπορούσε να είναι module, αν ήμασταν στα modules, description, ένα description, version, core, έκδοση 8χ, base theme κλάση. Θα μπορούσαμε να το, άμα δεν το βάζαμε καθόλου, θα σήμαινε ότι χρησιμοποιούμε το stable. Αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τίποτα, βάζουμε false. Και κανονικά screenshot παίρνει το αρχείο screenshot PNG που θα βρει μέσα στο folder. Πλέον υποστηρίζει και GIF, οπότε αν κάποιος θέλει το δικό του αρχείο, το δηλώνει εδώ. Πώς το ενεργοποιούμε? Με τον κλασικό τρόπο. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι αυτός, πάμε Admin Appearance, το βλέπουμε στα Uninstall Themes, κάτω, αριστερά. Είναι το Drupal Day από μόνο του βάζει το version, δεν έχετε κάνει κάτι εσείς. Και το ενεργοποιούμε ή διαφορετικά με Drush, Config Set, System, Theme, Default και το όνομα του theme σας. Και μιας και είμαστε front, θέλουμε λογικά να προσθέσουμε CSS και JavaScript. Οπότε, έχουμε τα libraries.
δεν είναι χύμα, όπως ήταν πριν, πρέπει να τα δομήσουμε. Δημιουργούμε λοιπόν ένα αρχείο Drupal Day Libraries YML. Είναι το πάντα, χρησιμοποιούμε το πρώτο κομμάτι, είναι το όνομα του theme μας. Και ξεκινάμε, δίνουμε ένα όνομα. Εγώ το έχω ονομάσει Global, δεν είναι περιοριστικό όμως. Version, ούτε αυτό είναι απαραίτητο. Είναι περισσότερο για δικές μας ανάγκες. Και έχουμε CSS, theme και το πλήρες path των αρχείων που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Βλέπω ότι έχουμε αρχίσει να γράφουμε με τη λογική του SMAX, δηλαδή είναι CSS, layout CSS. Και το από κάτω είναι CSS layout, print CSS και στην αγγίλη βάζουμε όπου θέλουμε να είναι πιο specific, δηλαδή media print, θα μπορούσε να είναι ένα media query εκεί πέρα, για να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. JS, Global JS. Να πούμε ότι το core δεν έχει ενσωματωμένη τη jQuery, δεν είναι ενεργοποιημένη, οπότε, γιατί φυσικά θα έπρεπε κάποιος που δεν θέλει να χρησιμοποιήσει τα 2 KB τσάμπα να μπορεί να το κάνει. Οπότε, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο dependency, όπως είναι η jQuery, βάζουμε το path στο οποίο βρίσκεται. Μέχρι στιγμής όμως, στην ουσία δεν έχουμε κάνει κάτι, γιατί ακόμα δεν χρησιμοποιούνται πραγματικά αυτά. Για να χρησιμοποιηθούν σε όλο μας το project, θα προσθέσουμε στο αρχείο info.yml, libraries και από κάτω, το όνομα του path και το όνομα που έχουμε δώσει στο libraries, που ήταν το global. Επειδή όμως το core, αλλά και όλα τα page themes που μπορεί να χρησιμοποιούμε, φέρουν μαζί τους κάποια αρχεία CSS, JavaScript, τα οποία μπορεί να μην θέλουμε εμείς να χρησιμοποιήσουμε, πλέον μπορούμε να τα φέρουμε πολύ απλά, γράφουμε styles, παύλα, remove και το path στο οποίο βρίσκονται. Υπάρχει όμως και η περίπτωση, όπως ξέρουμε, να μην θέλουμε να φορτώσουμε όλη τη JavaScript σε όλο μας το project. Πώς γίνεται αυτό? Πηγαίνουμε πάλι στο αρχείο libraries YML, έστω ότι θέλουμε να προσθέσουμε ένα slider και δίνουμε ένα όνομα, slider, version όπως πριν, CSS, JavaScript, dependencies, ό,τι χρειαζόμαστε και έχουμε δύο τρόπους να το ενεργοποιήσουμε. Πλέον δεν υπάρχει Drupal CSS, Drupal JS όπως είχαμε, οπότε είτε θα το ενεργοποιήσω μέσα από την pre-process, το template PHP έχει γίνει το theme μας, .theme, και θα πάμε στην pre-process του page. Αν είναι αρχική σελίδα, τότε variables, attached, library και πάλι το όνομα του theme και το όνομα του library που έχουμε δώσει. Υπάρχει ένας πολύ πιο απλός τρόπος, να πάμε στο template που θέλουμε να είναι active και να γράψουμε attached library και πάλι με τον ίδιο τρόπο, εδώ αντίστοιχα Drupal Day Slider. Θα δούμε αργότερα αυτή τη γραφή, είναι twig. Αυτό είναι το theme layer του Drupal 7. Όποιος έχει δουλέψει έστω και σε ένα ομαδικό project, μπορεί να καταλάβει γιατί ήταν τόσο δύσκολο να βρει ποιος έχει κάνει τι, πού, από πού ήρθε, γιατί, πού αλλάζει CSS, JavaScript, οτιδήποτε, γι' αυτό. Το Drupal 8 είναι αυτό το theme layer, είναι πολύ πιο κατανοητό. Έχουν καταργηθεί οι theme functions, έχουν αντικατασταθεί όλες από template, εξού και τα τόσο τεράστια folders με τόσο templates μέσα. Έχουμε theme suggestion sorter, template pre-process, theme pre-process, template, τέλος. Δεν υπάρχει άλλη διαδικασία. Και πώς θα πάμε να γράψουμε τώρα τη markup μας? Με PHP εννοείται, όπως είναι λογικό για κάθε front-end developer. Όχι. Αντίο στο PHP template, έχουμε το twig. Θα μου πείτε και αυτό δεν πρέπει να το μάθουμε. Σίγουρα δεν έχει καμία σχέση με την PHP. Είναι πολύ πιο safe. Δεν μπορώ να πάω να γράψω μέσα, άμα θέλω, die και να ψάχνω γιατί πέθανε το site. Είναι πολύ πιο secure, λοιπόν. Και επίσης δεν χρειάζεται να γνωρίσουμε PHP, η οποία είναι πολύ πιο πολύπλοκη προφανώς και το εύρος της είναι τεράστιο.
Πάμε να δούμε λίγο λοιπόν το Twig. Πώς μοιάζει ένα αρχείο Twig, μην φοβάστε. Στην πραγματικότητα είναι πολύ εύκολο, θα το δούμε παρακάτω. Αυτό για παράδειγμα είναι το node.html.twig από το Classy. Σύνταξη. Διπλές αγγείλες είναι ότι θέλουμε να κάνουμε print κάτι, να πούμε κάτι. Αγγείλη 100, να κάνουμε κάτι, να κάνουμε set, ας πούμε, μια βαρέμη. Και τα γνωστά μας comments. Στο Drupal 7 είχαμε το TPM. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και το dump, είτε χωρίς μεταβλητή, είτε με μεταβλητή. Όμως για εμάς τους front αυτό νομίζω είναι πολύ πιο πρακτικό. Μας δίνει όλο το εύρος, είναι extension του devel module, το Kint. Η αλήθεια είναι ότι έχει πολύ περισσότερες πληροφορίες από όσο πραγματικά χρειαζόμαστε. Το έχουν υπόψη τους να κάνουν κάτι γι' αυτό, να μας κάνουν λίγο πιο εύκολη τη ζωή, αλλά την κάνει τη δουλειά του. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι όλη η πληροφορία, αντίθετα με το Drupal 7 που τα πάντα αποθηκεύονταν σε strings, οπότε ήταν πολύ δύσκολο μετά να κάνουμε manipulate τα data, τα πάντα είναι render arrays. Στην PHP λοιπόν θα είχαμε αυτό, όποιος έχει δουλέψει Drupal 7, του είναι πολύ γνώριμη αυτή η σύνταξη. Δεν μπορώ καν να την πω πλέον. Σε Twig είναι πολύ απλό, dot notation, hamburger.sandwich.content.meat.bacon.eat. Ξέρω, πεινάτε, έχει εκεί ακόμα κάποια sandwich ακόμα. Τι θα μπορούσε βέβαια να σημαίνει αυτό? Για έναν front είναι πολύ καλή φάση αυτό που έχει γίνει. Για έναν back, ίσως άμα δει το sandwich.cheese δεν θα καταλάβει ακριβώς τι εννοούμε, γιατί μπορεί να σημαίνει όλα αυτά τα πράγματα. Για εμάς όμως είναι πολύ πρακτικό. Πώς λοιπόν ορίζουμε μια μεταβλητή? Να πω ότι ενδείκνυται στο Drupal 8 να βάζουμε τις κλάσεις μέσα στα template αρχεία και να τις κάνουμε set στην αρχή. Αυτή είναι η σύνταξη για να κάνουμε ένα declaration, set classes και array με όλες τις κλάσεις που θέλουμε, ανάλογα με τις μεταβλητές που έχουμε πάρει από το Kint, στην ουσία. Έχουμε φίλτρα. Εδώ βλέπουμε το translation. Το Twig υποστηρίζει απλά φίλτρα, που σημαίνει ότι μπορούμε να βάλουμε το string μας, pipe, upper. Αυτό θα μας τυπώσει τα πάντα σε κεφαλαία. Στο translation μπορούμε να βάλουμε το string, pipe, tip, function, ή για μεγαλύτερα strings που προφανώς είναι δύσκολη η πρώτη σύνταξη να το υποστηρίξουν, είναι το δεύτερο, trans, το string μας μέσα και το κλείνουμε. Μπορούμε επίσης να κάνουμε split το περιεχόμενο, εφόσον είπαμε ότι τα πάντα πλέον είναι render arrays. Στο Drupal 7 πώς θα το κάναμε αυτό? Θα έπρεπε να κάνουμε πριν hide image, hide tags και μετά να κάνουμε print το content, το οποίο δημιουργούσε πολλά προβλήματα όταν θέλαμε να βρούμε γιατί δεν τυπώνεται το image, γιατί δεν τυπώνονται τα tags, γιατί τα έχουμε αφαιρέσει πολύ πιο πριν. Εδώ πέρα είναι όλα σε μια γραμμή, οπότε είναι ξεκάθαρο το τι αφαιρείται και τι όχι. Έχουμε επίσης τα attributes. Η γραφή θα σας θυμίσει αρκετά jQuery και ακόμα περισσότερο. Υποστηρίζει dot notation. Αυτό κατευθείαν θα βάλει στο article τις κλάσεις που έχουμε κάνει πριν set, θα αφαιρέσει την class node και θα κάνει set το data bundle σαν node bundle, δηλαδή εδώ πέρα θα μπορούσε να είναι node και το content type. Υποστηρίζει loops και μάλιστα με ένα feature που είναι το else, δηλαδή αν δεν υπάρχουν τιμές για τη λούπα μας, με το else μπορούμε κατευθείαν να μην σπάσουμε τη for και να μπούμε κατευθείαν στην εναλλακτική. Τι μας δίνουν τα loops, που είναι σημαντικό εφόσον δεν έχουμε πλέον PHP? Μας δίνουν διάφορα πραγματάκια,
Αυτά είναι out of the box, δεν κάνουμε κάτι εμείς. Loop length, παίρνουμε το πλήθος, το πρώτο item, το τελευταίο, το πλήθος των αντικειμένων και μπορούμε να γράψουμε με αυτά κώδικα. Για παράδειγμα, για να το δούμε στην πράξη, μέσα στο set classes έχουμε βάλει την τελευταία γραμμή, main item, cycle, blue, light blue, loop index. Αυτό τι θα τυπώσει, ένα lax θα τυπώσει τα items, το menu item, blue, light blue. Θέλουμε λοιπόν να φτιάξουμε το page.tpl, όπως έχουμε συνηθίσει, όχι, το page.html.tweak. Και θα πρέπει να δηλώσουμε πρώτα τις περιοχές μας. Η αλήθεια είναι ότι στο Drupal αυτό έχουμε πάρα πολλές περιοχές στο core. Αυτές είναι στο core. Έχει όμως κάτι πολύ σημαντικό, αν προσέξετε, τα status messages, το title, τα μενού, τα πάντα έχουν γίνει blocks, που σημαίνει ότι πλέον είναι διαχειρίσιμα από το interface. Τι κερδίζουμε αυτό, δεν χρειάζεται να πάμε στο αντίστοιχο template PHP και να σετάρουμε ότι το title που θέλω να φαίνεται στην αρχική σελίδα. Μπορούμε, εφόσον είναι blocks με visibility, να το κρύψουμε. Οπότε επιστρέφουμε στο αρχείο info.yml και προσθέτουμε τις περιοχές που θέλουμε εμείς να έχει. Να πω ότι από τη στιγμή που γράφουμε regions, έχουν γίνει unset όλες του core. Οπότε, κατευθείαν, οι μόνες regions που θα δούμε είναι αυτές που έχουμε δηλώσει. Εγώ χρησιμοποιώ και ένα content header πάντα για να βάζω όλα τα status messages, help, tabs, που πλέον είναι blocks. Και τελικά, δομούμε το page HTML twig μας. Αυτό είναι το βασικό μας layout. Τυπώνουμε με page.header, είναι το όνομα του region. Ας πούμε όμως τώρα ότι στη home θέλουμε να είναι λίγο διαφορετικό το layout. Πώς θα γίνει αυτό? Θα πρέπει κάποιος να μας βοηθήσει. Είμαστε και καινούργιοι στο Drupal αυτό, δεν ξέρουμε, είναι η αλήθεια, καλά τη δομή. Οπότε θα πάμε στο services YML αρχείο και κάτω από το twig.config υπάρχει ένα debug false. Θα το κάνουμε true και λίγο πιο κάτω, γιατί δεν θέλουμε να μας κουράζει και τόσο η cache, false. Αυτό, αν κάνουμε inspect, θα δώσει αυτή την πληροφορία μέσα στη markup μας. Βλέπουμε ότι είναι το theme debug, από πού προέρχεται το hook, είναι στο page, και το σημαντικό για μας είναι τα τρία αρχεία που εμφανίζονται σαν suggestions. Αυτό που έχει το χ είναι το page.html.twig, είναι αυτό που χρησιμοποιείται. Όσο πηγαίνουμε προς το πάνω, κάνουμε override, που σημαίνει ότι αν είχαμε ένα αρχείο page, from.html.twig, αυτό κατευθείαν θα έκανε override το προηγούμενο μας αρχείο για αυτή τη σελίδα μόνο. Οπότε και αυτό θα κάνουμε. Θα φτιάξουμε ένα page, from.html.twig αρχείο, και επειδή όμως δεν θέλουμε να κάνουμε copy-paste όλη τη markup, γιατί είναι φυσιολογικό όταν θα κάνουμε μετά αργότερα μια αλλαγή παράδειγμα στο footer, να θέλουμε να γίνει αυτόματα σε όλο το site, να μην σπάει και να πρέπει να τρέχουμε σε όλα μας τα αρχεία που έχουμε κάνει override. Το Twig μας δίνει τα block extensions. Ανάμεσα στο page.html.twig που ήταν το αρχικό μου αρχείο, έχω προσθέσει το blog, το ονομάζω όπως θέλω, και μέσα έχει κάποιο κώδικα, κάποια markup, μπορεί και να μην έχει τίποτα, να είναι κενό. Όταν πάω λοιπόν στο αρχείο page.from.html.twig, αν βάλω στην πάνω σειρά extends και το path του αρχικού αρχείου και χρησιμοποιήσω το blog, τότε μέσα μπορώ να βάλω ό,τι θέλω. Αν υπάρχει markup στο προηγούμενο, με το parent θα τυπωθεί και το h3 θα τυπωθεί στην πορεία. Αυτό σημαίνει ότι σε οποιαδήποτε άλλη σελίδα θα είχα κανονικά το layout μου, σε εκείνο το συγκεκριμένο σημείο στην αρχική σελίδα θα τυπωνόταν και αυτό το h3 στο συγκεκριμένο σημείο. Και πάνω κάτω
Ορίστε. Εδώ. Ναι, ό,τι περιέχεται μεταξύ του block και του end block είναι στην ουσία το parent του άλλου αρχείου. Θα μπορούσε να είναι και κενό εντελώς, απλά για να μας σηματοδοτήσει ότι σε εκείνο το σημείο θα έρθει η υπόλοιπη markup. Θα μπορούσε, αν θέλουμε να αλλάξουμε, παράδειγμα, να υπάρχει το div, αλλά να αλλάξει μόνο το this is an extra block, το block and block θα ήταν πιο μέσα στο div και θα άλλαζε μόνο εκείνο, θα υπήρχε ο wrapper απ' έξω. Declarations παίζουν, δηλαδή μπορείς να κάνεις μέσα στο block extend πολλαπλά πράγματα. Ναι. Αυτά είναι πάνω κάτω τα βασικά. Και αυτοί οι δύο είναι που φταίνε όχι μόνοι τους, αλλά φταίνε για όλα αυτά που σας είπα τώρα. Εδώ πέρα έχει στηριχθεί σε δικές τους παρουσιάσεις, σε όλο τον κόσμο έχει στηριχθεί αυτή η παρουσίαση. Ο Modern Decay είναι από τη Δανία, είναι από τους πρώτους που γκρίνιαζαν, παύλα, έβριζαν για την τραγική markup Drupal 7. Οπότε συνέβαλε καθοριστικά στο να καθαριστεί και είναι maintainer του Classy. Χτυπάτε εκεί για ό,τι θέλετε. Ο Lauri είναι από τη Φιλανδία, είναι maintainer του όλου του theme system του Drupal 8 και για όποιον ενδιαφέρεται να μπει σε λίγο μεγαλύτερο βάθος για το theming, μέσα από custom modules, το οποίο φαντάζομαι ότι χρειαζόμαστε γενικά, αλλά δεν είναι σε τόσο basic επίπεδο. Η τελευταία του παρουσίαση στο DrupalCon με τίτλο The Backend of Frontend το καλύπτει πολύ καλά. Οπότε, αν θέλετε να ρωτήσετε, γκρινιάξετε, βρίσετε αυτούς τους δύο. Και αυτό ήταν. Έχει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Η μετάβαση πώς σου φάνηκε γενικά σαν εμπειρία, δηλαδή από 7 σε 8 το theming, το learning curve, πώς θα το χαρακτήριζε? Κοίταξε. Σίγουρα διαφορετικό, αλλά σαν εμπειρία να φτιάξεις κάτι, πιστεύεις ότι έγιναν πολλά βήματα? Εγώ το βρήκα εξαιρετικό, δηλαδή μόνο και μόνο το θέμα του inheritance, που μπαίνουν πράγματα, OOP μέσα, πάρα πολύ καλό. OOP έχει μπει γενικά σε όλο το Drupal 8, δηλαδή και σε backend επίπεδο, όχι μόνο σε front. Κοίταξε, το Drupal 8 θυμίζεται για το learning curve. Έχει ένα πολύ ωραίο διάγραμμα, το χρησιμοποιεί ο Θάνος παρουσιάζει συνήθως, που όλα τα CMS είναι κάπως έτσι. Στο Drupal γκρεμίζονται άτομα που πέφτουν από γκρεμούς και δεν συμμαζεύεται. Οπότε ναι, έχει μεγάλο learning curve και πάλι, και σε back επίπεδο και σε front. Σε front δεν είναι τόσο έντονο, γιατί προφανώς δεν είναι τόσο μεγάλο το εύρος του front. Σίγουρα, αν κάποιος έχει συνηθίσει στο Drupal 7, αυτό πιστεύω ισχύει και για front και για back, ίσως είναι λίγο πιο δύσκολο από ότι κάποιος ο οποίος θα μπει κατευθείαν σε Drupal 8, γιατί θα έχει κατάλοιπα από τα προηγούμενα, από την νοοτροπία δηλαδή. Κατά τα άλλα, σίγουρα εισάγει καινούργιες τεχνολογίες, δηλαδή κάποιος που ξέρει Twig, για παράδειγμα, μπορεί να έρθει κατευθείαν να γράψει Drupal. Το οποίο το θεωρώ μεγάλο βήμα, με την έννοια ότι στα περισσότερα, δεν έχω ασχοληθεί με πολλά άλλα CMS, αλλά στα περισσότερα CMS τουλάχιστον, δεν ξέρω κάποιον front που δεν γράφει παράδειγμα PHP, που δεν γράφει τη γλώσσα στην οποία βασίζεται το CMS. Δηλαδή είναι άμεσα συνδεδεμένες. Και εδώ πέρα θεωρώ μεγάλο κέρδος ότι έχει καταφέρει και έχει βάλει ένα template engine καθαρά μέσα και το οποίο δεν σε περιορίζει στο να γνωρίσεις και την γλώσσα, η οποία συνήθως είναι και πολύ πιο σύνθετη, έτσι. Γιατί είναι μια ολόκληρη γλώσσα προγραμματισμού. Έχουν πάρει φορά, δεν ξέρω, να πω την αλήθεια. Γίνονται κάποιες μίξεις απλά, να γίνει λίγο πιο ανοιχτό σε καινούργια JavaScript frameworks, γιατί είναι και πολύ της μόδας, οπότε να είναι λίγο πιο plug and play, να μπει, ας πούμε, μέσα Angular, React, κάτι. Αλλά νομίζω ότι το Drupal δουλεύονταν 5 χρόνια το Drupal 8. Έχουν γίνει επικές μάχες.
Ναι, για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια βάση για να μπορέσουν να στηριχθούν και οι επόμενες εκδόσεις. Ούτως ή άλλως, νομίζω γενικότερα το Drupal αυτό είναι σε μια πολύ καλή φάση που έχει ανοίξει, δεν είναι πλέον κλεισμένο στον εαυτό του να πρέπει κάποιος να ξέρει Drupal και να σημαίνει πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Έχει ανοίξει, έχει πάει σε Symfony, έχει πάει σε Twix, σε front επίπεδο, χρησιμοποιεί μεθοδολογίες που έχουν χρησιμοποιηθεί πολύ πιο πριν και είναι πολύ πιο κατασταλαγμένες. Οπότε θεωρώ ότι είναι η βάση ώστε να μην αλλάξει αυτό στο επόμενα 5 χρόνια, ελπίζω τουλάχιστον. Θέλω να πιστεύω ότι τουλάχιστον μετά θα ασχολούμαι εγώ με front. Μετά θα είμαστε πάλι εδώ πέρα, να συζητήσουμε, να είμαστε πιο σοφοί όλοι και να κάνουμε και μια παρουσίαση.